Ακούστε, σύμφωνα και με την συνέντευξη που έδωσε στην Καθημερινή, η οποία δημοσιεύτηκε χθες, ναι, για την έλευσή του στην Ελλάδα, έρχεται για να ζητήσει μια συγγνώμη. Το ερώτημα είναι τι συγγνώμη να ζητήσει. Θα μας φέρει τους 800 φακέλους των Γερμανών εγκληματιών πολέμου που έδρασαν στην Ελλάδα, τους φακέλους που είχε συντάξει το Ελληνικό Γραφείο Εγκληματιών Πολέμου και δόθηκαν μετά από παράκληση της Δυτικής Γερμανίας το 1959 υποπίεση στο Γερμανικό Υπουργείο Δικαιοσύνης για να τους δικάσουν στη Γερμανία και όχι στην Ελλάδα με την υπόσχεση αυτή. Δόθηκαν και απαλλάχτηκαν όλοι με βουλεύματα ότι δεν διέπραξαν εγκλήματα, αλλά ό,τι έγινε στην Ελλάδα, ό,τι έγινε στους Λυκειάδες και στο Δίστομο, στα Καλάβητα και αλλού ήταν απλά νόμιμα στρατιωτικά αντίπεινα για δράση ληστοσημωρητών ανταρτών. Αυτό λέγανε τα επίσημα δικαστικά έγγραφα του Δυτικογερμανικού Υπουργείου Δικαιοσύνης, ότι απαλλάχθηκαν όλοι οι εγκληματίες. Θα φέρει τους φακέλους πίσω, γιατί έχουμε ένα πρόβλημα στην Ελλάδα. Μάλιστα. Ο κύριος Καστανίδης το 2012 σε έναν εμβόλυμο νόμο, χωρίς να το καταλάβει καθόλου η Βουλή, αναθεώρησε το νομοθετικό διάταγμα του 1959 με το οποίο έκλεισε το Ελληνικό Γραφείο Εγκληματιών Πολέμου και έστειλε τους φακέλους στη Γερμανία για να δικαστούν όλοι οι ύποπτοι και κατά κάποιο τρόπο κήρυξε ξανά την έναρξη του Ελληνικού Γραφείου Εγκληματιών Πολέμου. Και αυτό κάτω από απέτηση της Ισραηλινής κοινότητας, η οποία υποπτεύεται ότι υπάρχει ακόμα ένας επιζών Γερμανός εγκληματίας πολέμου στη Συρία, Αλόις Μπρούνερ, συνεργάτης του Άιχμαν και του Μέρτεν, και θα θέλουν να το φέρουν στην Ελλάδα να δικαστεί. Με την απέτηση λοιπόν της Ισραηλινής κοινότητας, κατά κάποιες και τις παρακλήσεις της, ενεργοποίησε ξανά το Ελληνικό Γραφείο Εγκληματιών Πολέμου. Μετά από 70 χρόνια η Ελλάδα υποτίθεται θα ψάξει να βρει τους 90 και 100 χρονών ανθρώπους Γερμανούς εγκληματίες πολέμου που έδρασαν στην Ελλάδα. Θα τους φέρει τους φακέλους αυτούς, θα μας ζητήσει μια συγγνώμη γιατί απαλλάχτηκαν όλοι με προσβλητικό τρόπο για όλα τα εγκλήματα στην Ελλάδα? Όχι, προφανώς. Και είναι το ερώτημα γιατί δεν τα ζήτησε ο κ. Καστανίδης όταν πέρασε το νόμο το 2012, με το οποίο ενεργοποίησε ξανά το Ελληνικό Γραφείο Εγκληματιών, δεν ζήτησε να του στείλουν πίσω τους φακέλους για να μπορέσει να υποτίθεται να ψάξει ποιοι και τα λοιπά ακόμα ζουν και ποιοι θα μπορούσαν να διωχθούν. Αυτό είναι το πρώτο ερώτημα. Το δεύτερο είναι το ότι στην ερώτηση αν θα υποστηρίξετε, στην συνέντευξη που έδωσε στην Καθημερινή, αν θα υποστηρίξετε οικονομικά την Ελλάδα, είπε κοινικά ναι, εάν συνεχίσετε τα μέτρα τα οποία σας έχει επιβάλει η Τρόικα, τα δημοσιοοικονομικά, τους περιορισμούς και τις πολιτικές λιτότητας, θα έχετε την υποστήριξη Ευρωπαϊκής Ένωσης, έτσι γενικά και αφηρημένα. Τα ίδια μας είχε πει και ο κύριος Βάιτσέκερ το 1987, όταν έγινε η πρώτη επίσκεψη Γερμανού Προέδρου στην Ελλάδα, το 1987, 2 χρόνια πριν τη γερμανική ενοποίηση, είχε πει ότι, για να καταλάβουμε το ότι έχει σταθερές η Γερμανία στις πολιτικές της, το κράτος δεν μπορεί να ασκεί πολιτική, οικονομική, δεν επιτρέπεται να έχει δημόσιες επιχειρήσεις και καλά θα ήταν να ιδιωτικοποιηθούν όλα στην Ελλάδα. Ήταν η άποψη του κ. Βάιτσέκερ. Έχει δημοσιευτεί στον τότε Ελεύθερο Τύπο τον Ιούνιο του 1987, λίγο πριν την αναχώρησή του. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουν ξεκάθαρες πολιτικές απόψεις για το τι πρέπει να γίνει στην Ελλάδα. Και το τρίτο είναι η πολιτική της λύθης. Η λύθη ήταν η πολιτική της Γερμανίας. Λύθη στο παρελθόν, πάμε μπροστά για κάτι καινούριο. Μα τι ήταν το καινούριο είναι το ερώτημα. Όταν αυτή τη στιγμή έχουμε αιτήματα αποζημίωσης από τη Siemens, από τη δράση και τα λαδώματα διαφόρων γερμανικών εταιριών στην Ελλάδα, από τις εκθέσεις του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, από τις παραδοχές του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, ότι τα μνημόνια ήταν λάθος και έχουν βλάψει οικονομικά τον ελληνικό λαό, από ποιους έχουμε δηλαδή στην ουσία νέα αιτήματα αποζημίωσης που αφορούν και τις πολιτικές συστηματικές της Γερμανίας απέναντι στην Ελλάδα και έρχονται να ζητήσουν συγγνώμη και τίποτα άλλο. Συγγνώμη χωρίς να αποκαθιστούν. Αυτή είναι η άποψή μου. Το γεγονός βεβαίως το ότι σιγούν όλα, κατά κάποιο τρόπο όλα τα κόμματα. Υπάρχουν όμως ανακοινώσεις, όχι, σε αυτό έχω διαφοροποιηθεί. Υπάρχουν διαφοροποιηθεί, αλλά επικεντρώνονται και λένε το ότι είναι μεγάλο γεγονός ότι συγκροτήθηκε διακομματική επιτροπή στη Βουλή, η οποία θα εξετάσει το θέμα των επανορθώσεων. Μα όποιος μιλάει για επαναεξέταση το θέμα των επανορθώσεων είναι σαν να την παραπέμπει στους καλένδες. Τι θα πει να εξετάσουν? Έχουν μιλήσει όλοι οι Έλληνες που έχουν ζήσει εκείνη την εποχή, οι οικονομολόγοι, ο Αγγελόπουλος, ο Ζολότας, ο Σμπαρούνης, ο Βερτιλής. Έχουν γράψει μονογραφίες βασιζόμενοι επάνω στα στοιχεία της Τράπεζας της Ελλάδος, το τι έχει πάρει η Γερμανία, τι μας οφείλει.
Και είναι ξεκάθαρα, έχει γίνει η έκθεση του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους, παραπέμφθηκε για μια γνώμη στο Νομικό Συμβούλιο του κράτους και την απόφαση του Νομικού Συμβουλίου, το πόρισμα ας πούμε στην ουσία της Επιτροπής του Νομικού Συμβουλίου του κράτους, ο κύριος Βενιζέλος το μεταφέρει πάλι σε μια ολομέλεια του Νομικού Συμβουλίου του κράτους για να εκφέρει μια πιο ολική γνώμη. Ναι. Αυτό θυμίζει πολιτική συμμήτη όταν το 2000 η ολομέλεια του Άριου Πάγου πήρε απόφαση ότι η Γερμανία δεν έχει ετεροδικία και ότι οι κατασχέσεις των γερμανικών περιουσιακών στοιχείων στην Ελλάδα μπορούν να γίνουν για τη δικαίωσή τους. Παρέψετε το θέμα σε ένα ad hoc σε ένα ειδικό δικαστήριο, το οποίο λίγο πολύ ανέτρεψε την απόφαση της ολομέλειας του Άριου Πάγου. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό με τον Μακαρίτη τον Ματσία, ο οποίος ήταν πρόεδρος του Άριου Πάγου και είχε μειοψηφίσει και ήταν υπέρ της ετεροδικίας της Γερμανίας, το ότι δεν μπορεί δηλαδή να δικαστεί στην Ελλάδα, και προέδρευσε και στο ειδικό δικαστήριο. Αυτά έκανε τότε ο Σιμίτης. Και αυτή κάνει σήμερα ο Βενιζέλος, λέει ότι το πόρισμα στην ουσία του Νομικού Συμβουλίου του κράτους δεν είναι ολοκληρωμένο, πρέπει να συνέλθει η ολομέλεια για να βγάλει ένα καινούριο. Δηλαδή το παραπέμπουμε. Και έρχεται τώρα η αντιπολίτευση και λέει ότι εντάξει, αυτό δεν είναι καλό, το καταγγέλουμε, αλλά είναι καλό το ότι συγκροτείται μια διακομματική επιτροπή που θα μελετήσει. Ποιοι θα μελετήσουν? Τα κόμματα θα μελετήσουν αυτό το οποίο έχει κρυφεί και το οποίο είναι τελεσμένο μέσα από ντοκουμέντα. Τι πιστεύετε εσείς ότι έπρεπε να γίνει κατά τη γνώμη σας? Ποια ήταν η σωστή τακτική? Η σωστή τακτική είναι το ότι εφόσον έχουν γίνει 70 χρόνια προσπάθειες πολιτικές, γιατί όλοι, παραδείγματος χάρη ο Μανώλης ο Γλέζος έγραψε στη Real News την Κυριακή ένα άρθρο που λέει ότι η Γερμανία θέλει να διεκδικήσουμε τις επανορθώσεις και ό,τι άλλο έχουμε δικαστικώς, εμείς θα το διεκδικήσουμε πολιτικά. Μα τα κράτη έχουν δύο δυνατότητες για να θέσουν ένα θέμα. Το ένα είναι να το ζητήσουν πολιτικά, και όταν δεν μπορούν να το ζητήσουν πολιτικά και να το ικανοποιήσουν, δεν κηρύττουν πόλεμο, σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, πάνε στα διεθνή δικαστήρια και το λύνουν. Και ο κύριος Λέζος λέει όχι, είναι λάθος, η Γερμανία θέλει, αλλά πρέπει να το διεκδικήσουμε πολιτικά. Μα το διεκδικήσαμε πολιτικά. Μα το 1995 η κυβέρνηση Παπανδρέου με τον κύριο Παπούλια, Υπουργό Εξωτερικών, υπέβαλε επίσημη ειρηματική διακοίνωση στη Γερμανία, ζητώντας διαπραγματεύσεις για το θέμα των επανορθώσεων και του δανείου. Και η Γερμανία απάντησε: δεν δεχόμαστε να παραλάβουμε το διπλωματικό σας έγγραφο, τη ειρηματική διακοίνωση, δεν την παραλαμβάνουμε. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό σε κράτος. Και έχουμε ακόμα διπλωματικές σχέσεις μαζί τους. Και θα συζητήσεις τι σήμερα με τη Γερμανία. Ο μόνος δρόμος είναι, τα έχουν πει και άλλοι αυτά, πιο ειδικοί, τα έχω γράψει και εγώ επανειλημμένα, τα έχει πει ο Άγγελος Αγγελόπουλος που το πάρει τη συνέντευξη το 1990, στο δικαστήριο της Χάγης, που είναι δικαστήριο του ΟΗΕ, για να επιλύει τις διαφορές. Απαιτείται μεν η συνένεση της Γερμανίας, αλλά δεν τη δώσει για την επίλυση μιας διεθνούς διαφοράς, θα είναι πολύ εκτεθειμένη. Μόνο το δικαστήριο τους θα κρίνει ότι η συμφωνία των 4+2 του 1990, αυτό δεν θέλει η Γερμανία να ακουστεί, είναι πραγματική συνθήκη ειρήνης. Και σύμφωνα με το Διεθνές Δίκαιο του Πολέμου της Χάγης του 1899 και του 1907, όταν υπογράφει συνθήκη ειρήνης, τα εμπόλεμα κράτη επιλύουν και τα θέματα των πολεμικών αποζημιώσεων και επανορθώσεων και τα αιτήματα που έχουν. Αυτό δεν θέλει η Γερμανία να μπει σε ισχύ. Ότι η συνθήκη ενοποίησή της είναι συνθήκη ειρήνης. Όλα τα λένε. Οι Γερμανοί το έχουν παραδεχτεί επίσημα. Υπάρχουν ντοκουμέντα, τα ξέρει το ελληνικό κράτος. Όπου η Γερμανία η ίδια λέει ότι δεν ονομάσαμε τη συνθήκη ειρήνης για να μην μπει σε ισχύ η συνθήκη της Χάγης περί πολεμικών επανορθώσεων και για να μην ισχύσει και η συνθήκη του Λονδίνου του 1953 να μην μπει σε ισχύ. Η οποία λέει ότι αναβάλλονται το 1953 για τα γερμανικά χρέη. Αναβάλλονται η συζήτηση για τις επανορθώσεις μέχρι την ενοποίηση της Γερμανίας. Αλλά έχω να σας καταγγείλω και κάτι άλλο. Ο ίδιος έχω λάβει επιστολή από τη γερμανική πρεσβεία 2 χρόνια πριν την ενοποίησή της, 5 Ιουλίου 1988, σε έρευνα που έκανα τότε για τις επανορθώσεις, στην οποία ζητούσα τις απόψεις τους και μου λέγανε: συγγνώμη κύριε, οι γερμανικές επανορθώσεις έχουν αναβληθεί από τη συνθήκη του Λονδίνου του 1953, η οποία είναι νόμος του ελληνικού κράτους, και θα συζητηθούν όταν υπογραφεί συνθήκη ειρήνης με τη Γερμανία. Το 87 μου το λένε αυτό. Και δεν οφείλεται στη Γερμανία το γεγονός ότι οι διεθνείς συνθήκες δεν επιτρέπουν την επανένωση της Γερμανίας με συνθήκη ειρήνης. Άρα λοιπόν πρόκειται για μια καταράκωση του διεθνούς δικαίου. 2 χρόνια αργότερα είπαν οι Γερμανοί: θέλουμε να ενοποιηθούμε, αλλά να μην ονομάσουμε τη συνθήκη ενοποίησή μας, μεταξύ δηλαδή των πρώην εμπόλεμων κρατών, ως συνθήκη ειρήνης, αλλά απλώς ως συνθήκη διακανονισμού του γερμανικού ζητήματος, όπως επίσημα ονομάστηκε
η συνθήκη των 4+2. Άρα λοιπόν εγώ κατανοώ ότι υπάρχει ένας πολιτικός οπορτουνισμός. Υπάρχουν δύο απόψεις. Δεν λέω το ότι δεν διεκδίκησαν οι ελληνικές κυβερνήσεις ή δεν θέλανε το αστικό μας καθεστώς να πάρει από τη Γερμανία αυτά που έπρεπε. Δεν λέω επίσης ότι δεν ήθελαν και η αριστερά ακόμα και η αντιπολίτευση και η όποια δημοκρατική αντιπολίτευση να ζητήσει κάτι από τη Γερμανία να πάρει αυτά που έπρεπε να δικαιώσει. Υπήρχε όμως μια κεντρική απόφαση που έλεγε θα ζητήσουμε αλλά δεν θα διακινδυνεύσουμε ποτέ τις σχέσεις μας με τη Γερμανία. Αν η Γερμανία δεν θέλει δεν θα τα πάρουμε. Όταν λοιπόν πας να διαπραγματευτείς με κάποιον που σου χρωστάει ή σου οφείλει και του λες άκου να δεις εγώ τα θέλω και θα ήταν ηθικό σου χρέος ξέρεις, αλλά δεν πρόκειται και να μαλώσω μαζί σου αν δεν το κάνεις. Είσαι τελειωμένος. Δεν θέλεις ποτέ να ζητήσεις. Και το θέμα είναι γιατί θεωρούν το ότι δεν μπορούν να διαπραγματευτούν έστω και πολιτικά με τη Γερμανία. Τι σημαίνει πολιτική διαπραγμάτευση με τη Γερμανία? Ότι αν δεν ικανοποιήσει το αίτημά μου, δεν δίνω δημόσια έργα σε γερμανικές εταιρείες. Τι σημαίνει πολιτική διαπραγμάτευση? Ότι περνάω το ποσό των γερμανικών επανορθώσεων που έχει εγκριθεί από τη διάσκεψη των Παρισίων το 1946 για τις γερμανικές επανορθώσεις, τα 7,1 δις, τα περνάω στον κρατικό μου προπολογισμό ως έσοδα που έχω να λάβω. Ότι η Τράπεζα της Ελλάδας, το δάνειο, το λεγόμενο, τα ποσά που έχουν πάρει οι Γερμανοί, τα περνάει στον ετήσιο προϋπολογισμό της, ως αυτά που έχει να λάβει. Το έχουν πει αυτό πολιτικές δυνάμεις, αλλά η αριστερά κοφεύει. Όποιος θέλει θα πει ξεκάθαρα. Άκου να δεις, δύο δρόμοι υπάρχουν. Η ένα είναι να δεχτείς να μπούμε στις συζητήσεις και να βρούμε τρόπο διεκπεραίωσης των οφειλών σας. Και το άλλο είναι, εάν δεν το κάνεις, δεν μπορείς να συμμετάσχεις σε δημόσιους διαγωνισμούς, σε δημόσια έργα στην Ελλάδα. Άρα λοιπόν, αν δεν θέλεις να διακόψεις με κανένα τρόπο να βλάψεις τα γερμανικά συμφέροντα στην Ελλάδα, το παραπέμπεις σε καλένδες, ιδρύεις διακομματικές επιτροπές, λες από εδώ, λες από εκεί. Στην ουσία 70 χρόνια δεν ήθελε κανείς τίποτα. Εξάλλου και το 1990 που είχε προκύψει το θέμα της ενοποίησης Γερμανίας, όταν έπρεπε να θέσουμε τα θέματα, ούτε η δεξιά ούτε η αριστερά έλεγε έστω μία λέξη για αυτό το ζήτημα. Δεν ξέραν τίποτα. Μετά από το 1995 ξεκίνησαν. Εγώ βεβαίως έγραφα από το 1987 στην πρώτη την εφημερίδα της Ενιαίας Αριστεράς, στην Ελευθεροτυπία, σειρές άφρων και αναλύσεων. Στο παρόν, μέχρι και το 2000 έγραφα και γράφω. Μετά σταμάτησα γιατί κατάλαβα το ότι σαν λαός, συγγνώμη, είμαστε λίγο πουλημένοι. Καλά, διαφωνώ σε αυτό. Το τελευταίο. Έχουμε δείξει ότι κάθε άλλο είμαστε πουλημένοι σαν λαός. Δεν είπα πως είμαστε πουλημένοι σαν άνθρωποι, άλλες δυνάμεις μας έχουν πουλήσει. Αυτό εννοώ. Όχι διαδρομένοι σαν λαός, αλλά άλλες δυνάμεις έχουν τις τύχες μας και τη μοίρα μας την έχουν καθορίσει. Ευχαριστώ πολύ κύριε Κουτσομπτόπουλε και για τη συζήτηση και για τα πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία που μας παραθέσατε. Γεια χαρά σας.